Λοιπόν, ζυμάρι πρωινών και η PF Charlie. Ένα καταπληκτικό ζυμάρι για διάφορες εφαρμογές, οι οποίες μπορούν να είναι πρωινά, όπως καλτσόνε, πενιλί, διάφορα κουλούργια τα οποία τα γεμίζουμε με τυριά και κάποια γέμιση της αρεσκίας μας, είτε έχει τυριά είτε λαχανικά είτε θέλουμε κάποια ανιστήσιμη επιλογή. Και είναι μια ζύμη η οποία είναι πολυχρηστική, σαφώς πολύ καταπληκτική για παρασκευή πίτσας, οποιασδήποτε μορφής. Και ας δούμε λοιπόν πως ζυμώνεται σωστά αυτό το ζυμαράκι. Εγώ θα χρησιμοποιήσω για την εφαρμογή αυτή μισό κιλό πιτσαρλί, δηλαδή μισό κιλό μείγμα που περιέχει τα πάντα εκτός από νεράκι και μαγιά. Οπότε βάζουμε στη συγκεκριμένη περίπτωση, επειδή θέλουμε να μας φουσκώσει σχετικά γρήγορα, βάζουμε 40 γραμμάρια μαγιά και 200 γραμμάρια νεράκι. Ξεκινάμε σε χαμηλή ταχύτητα για να μην σκονιστούμε μέχρι να προκύψει ένα ζυμαράκι. Ήδη άρχισε να σχηματίζεται η ζύμη μας και να μοσκοβολάει τα υπέροχα αρώματα αυτού του ενίγματος. Σε αυτό το σημείο που έχει σχηματιστεί το ζυμαράκι μας μπορούμε να ανεβάσουμε λίγο την ταχύτητα. Θα ρυθμίσουμε ένα χρονόμετρο στα 8 λεπτά και θα περιμένουμε να ζυμωθεί σωστά. Σε αυτό το σημείο επίσης είναι καλό να πούμε, ρε παιδί μου, ότι το νεράκι που χρησιμοποιούμε για το ζύμωμα δεν είναι ποτέ σε καμία περίπτωση ζεστό ή χελιαρό. Χρησιμοποιούμε πάντα νερό βρύσης κρύο, δροσερό, τέλος πάντων. Αυτή είναι ο καλύτερος τρόπος. Και πάντα η μαγιά μας φροντίζουμε να είναι νοπή. Όχι ότι με την ξηρή μαγιά δεν μπορεί να επιτευχθεί καλό αποτέλεσμα, αλλά η ενωπή είναι πάντα καλύτερη επιλογή γιατί είναι πιο γρήγορη και πιο σίγουρη. Απλά φροντίζουμε η ενωπή μαγιά να είναι σε καλή κατάσταση και φρέσκια. Βλέπουμε ότι έχει σχηματιστεί ήδη το ζυμαράκι. Πώς ελέγχουμε το ζυμαράκι μας? Το ζυμαράκι μας θέλουμε να έχει σχηματίσει σωστά την γλουτένη της. Οπότε θα πάρουμε ένα κομμάτι και θα κάνουμε το τεστ. Προσπαθήσουμε να το ανοίξουμε, αλλά θα δούμε ότι ναι μεν ανοίγει ήδη, αλλά σκίζεται, δεν έχει εκτακτότητα μεγάλη. Βλέπουμε ότι σκίζεται. Εμείς θέλουμε η γλουτένη να σχηματίσει δεσμούς και να έχουμε μια ζύμη η οποία είναι ελαστική και μπορεί να ανοίξει είτε σε φύλλο είτε σε πίτσα είτε σε οποιαδήποτε άλλη εφαρμογή θέλουμε. Οπότε το αφήνουμε να ζυμωθεί το χρονικό διάστημα που έχουμε ορίσει. Όσο κυλάει ο χρόνος του ζυμώματος, παρατηρούμε ότι το ζυμαράκι μας τρώνε με πάρα πολύ ωραίο τρόπο. Έχει ξεκολλήσει εντελώς από τα δικώματα και τώρα αποκτά ελαστικότητα. Σχηματίζει η γλουτένη τους ελαστικούς δεσμούς της, οι οποίοι εγκλωβίζουν μέσα τα αέρια που παράγει η μαγιά και μας δίνουν ένα αποτέλεσμα καταπληκτικό και σε όγκο και σε τραγανότητα. Ο χρόνος ζυμώματος έχει περάσει, έχουν περάσει τα 8 λεπτά και προσθέσαμε εμείς άλλα 2 γιατί το νεράκι μας ήταν αρκετά κρυό και χρειάστηκε λίγο παραπάνω χρόνο ζυμώματος για να στρώσει. Αυτό είναι καλό, δεν είναι κακό. Οπότε έχουμε το περιθώριο να τα αφήσουμε και 10 και 12 και 14 λεπτά άμα δεν έχουμε φτάσει ακόμα το αποτέλεσμα το επιθυμητό στο σχηματισμό της γλουτένης. Και τι εννοούμε? Θα σταματήσουμε τώρα το ζύμωμα και θα φυσκάρουμε το ζυμάρι μας. Έχει στρώσει, είναι ωραίο, και παίρνουμε ένα κομμάτι από το ζυμάρι και το κοιτάμε και βλέπουμε ότι ανοίγει πάρα πολύ ικανοποιητικά. Ανοίγει, έχει αποκτήσει ελαστικότητα, βλέπουμε ότι γίνεται σε αυτό το σημείο σχεδόν διάφανο, οπότε είμαστε αρκετά καλά. Θα το βγάλουμε από τον κάδο. Βλέπουμε ότι ξεβολάει πάρα πολύ ωραία. Θα χρησιμοποιήσουμε λίγο αλευράκι από καλαμπόκι που μου αρέσει εμένα.
χωρίς να είναι απαραίτητο, κάθε αλεύρι κάνει και το κίτρινο και το λευκό και το καλαμποκίσιο. Θα κάνουμε ένα διάλειμμα για να καθαρίσουμε τον πάγκο μας και να συνεχίσουμε το μονοστάδιο. Σε αυτό το σημείο θα χρειαστούμε μια μεταλλική σπάτουλα ή κάποια σπάτουλα για να κόψουμε το ζυμαράκι μας και μια σγάρια. Θα χωρίσουμε ένα κομμάτι περίπου 400 γραμμάρια και να κάνουμε μια πίτσα. Εδώ. Και το υπόλοιπο θα κάνουμε μερικές άλλες εφαρμογές. Θα κάνουμε σίγουρα ένα ωραίο πρωινό, μια κασερόπιτα με λίγο μπέικον μέσα. Μπορούμε να κάνουμε μια λιπανότητα, η οποία να είναι λίγο πιο special, και μας περισσεύουν και ζυμαράκι να κάνουμε και 2 κουμπιά Θεσσαλονίκης, γιατί να μπορεί να γίνει και αυτό. Αυτό έχουμε ζυγίσει. Θα σχηματίσουμε μπαλάκια. Θα ρίξουμε λίγο αλευράκι σε ένα σημείο του πάγκου για να μας χωρίσουμε. Και θα σκεπάσουμε μια καθαρή πίτσα. Σε αυτό το σημείο θα χρειαστεί να τα ξεκουράσουμε 15 με 20 λεπτά. Συνήθως 15 είναι αρκετά για να μπορέσει να λειτουργήσει η μαγιά μας και να ανοίξει πολύ πιο εύκολα. Θα ήθελα να προσθέσουμε ότι σε αυτό το σημείο με ένα τέτοιο θερμόμετρο μπορούμε να ελέγξουμε και την θερμοκρασία της ζύμης καθώς ζυμώνεται. Οποιαδήποτε θερμοκρασία ανάμεσα στο 29 και στο 32 είναι πάρα πολύ καλή στο τέλος του ζυμώματος. Δηλαδή στο τέλος του ζυμώματος η ζύμη μας πρέπει να έχει κάτι ανάμεσα στο 29 και στο 32 βαθμούς. Συγκεκριμένη δεδομένη στιγμή έχω μία πέτρα ψησίματος, η οποία είναι ό,τι καλύτερο για πίτσα. Δηλαδή η πίτσα είναι καλό να ψήνεται πάνω σε πέτρα και η συγκεκριμένη πέτρα μπορεί να λειτουργήσει και σε αυτούς τους φούρνους. Το καλύτερο φυσικά είναι να υπάρχει ένας επαγγελματικός φούρνος, ο οποίος είναι ειδικός για πίτσα και είναι με πέτρες. Το θερμαίνουμε λοιπόν το φούρνο μας και μόλις έχει θερμοκρασία πάμε να ετοιμάσουμε την πίτσα. Τα 15 λεπτά που έχουμε οριμάσει το ζυμαράκι μας έχουμε περάσει και βλέπουμε ότι έχουμε κουσκώσει πολύ όμορφα. Θα πάρουμε το κομμάτι που έχουμε χωρίσει την πίτσα μας, 300 γραμμαρίων, και θα σκεπάσουμε τα υπόλοιπα για να χρησιμοποιήσουμε στην διάρκεια. Πώς ανοίγουμε την πίτσα μας? Υπάρχει μια ολόκληρη ρητορική για αυτό το θέμα. Υπάρχουν πάρα πολύ όμορφα βιντεάκια με Ιταλούς συναδέλφους οι οποίοι το κάνουν σαφώς καλύτερο από μένα. Αλλά φαντάζομαι ότι επειδή το αποτέλεσμα μετράει και επειδή ο καθένας έχει τον τρόπο του να δουλεύουμε αυτά τα πράγματα, φροντίζουμε να έχουμε στο κέντρο, στο δυνατόν πιο λεπτότερη τη ζύμη, και περιφερειακά το περιβόητο στεφάνι. Οπότε ανοίγουμε την πίτσα μας σε ό,τι πάγους θέλουμε, και εδώ βλέπουμε πόσο πολύ βοηθάει η ελαστικότητα της συγκεκριμένης ζύμης. Βλέπουμε ότι μπορούμε πολύ εύκολα και χωρίς να σκίζεται να τη δουλέψουμε με ποιο τρόπο θέλουμε. Είναι πάρα πολύ εύκολο δουλεύει το ζυμάρι, συγχωρεί λάθη, συγχωρεί ακόμα και κάποιον ο οποίος δεν είναι και μάστερ στην τέχνη του ανοίγματος ή οτιδήποτε. Και
βλέπουμε ότι πολύ γρήγορα έχουμε ανοίξει το ζουμαράκι της πίτσας μας. Σε αυτό το σημείο θα χρησιμοποιήσουμε ένα δίσκο, κάτι τέτοιο, αντί για φτιάρι. Θα το πασπαλίσουμε με αλευράκι για να μην μας καλώσει, για να μπορέσουμε να το ξεφουρνίσουμε πάνω στην πέτρα. Θα μεταφέρουμε την πίτσα μας λοιπόν εδώ. Θα προσθέσουμε τα υπόλοιπα υλικά. Βλέπουμε ότι με αυτόν τον τρόπο, όταν θα πάμε να το ξεφουρνίσουμε, θα γλιστρήσει πάνω στο δίσκο ή στο φτιάρι, αν έχετε ειδικό φτιάρι για αυτή τη δουλειά που πρέπει να έχετε, και θα γίνει πολύ πιο εύκολα η δουλειά μας. Σε ό,τι αφορά αυτά που βάζουμε πάνω στην πίτσα, και πάλι υπάρχει πολύ μεγάλη ρητορική, υπάρχουν πάρα πολλά βίντεο, πάρα πολλές προτάσεις και συνταγές. Εγώ πάντα αυτό που προτείνω είναι να μην κάνουμε υπερβολές, ούτε στις σάλτσες, όχι πάρα πολλά μπαχαρικά, για να μην γίνεται βαριά η πίτσα, και γενικά να είναι μια πίτσα η οποία τρώγεται εύκολα, ευχάριστα, χωρίς να μας βαραίνει, χωρίς να σηκωνόμαστε το τραπέζι με ρεσμένο του στομάχι. Εγώ θα χρησιμοποιήσω καπνιστή μπριζόλα σήμερα. Αυτό είναι μια γενναία ποσότητα. Θα χρησιμοποιήσουμε ένα μείγμα 3 τυριών, μοτσαρέλα, γκούντα και ένταμ. Δεν μου αρέσει να έχει πάρα πολύ κασέρι πάνω, τυρί τέλος πάντων, για τους μη βόρειους. Μπέικον, γιατί μας αρέσει καπνιστή γεύση. Πάλι λέω ότι μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε οποιοδήποτε συνδυασμό υλικών μπορούμε, έχουμε ή θέλουμε, σύμφωνα με αυτό που θέλουμε να δημιουργήσουμε, σύμφωνα με το φορτολόγιο που μας ενδιαφέρει. Το αποτέλεσμα τουλάχιστον σε ό,τι αφορά το ζυμάρι θα είναι εξαιρετικό. Εμένα μου αρέσουν πάρα πολύ και τα ντοματίνια, γι' αυτό προσθέσω και αυτά. Και λίγο για το πικάντικο, ένα πολύ καλή σπίτι στο λαμβάνο του αέρος, ευκάδος, και είμαστε έτοιμοι. Πάω το περιθώριο να διορθώσουμε με τα λαφάκια. Είμαστε έτοιμοι. Και η πίτσα μας μετά από 8 λεπτά είναι έτοιμη. Είναι όπως πρέπει να είναι. Και τώρα μπορούμε να συνεχίσουμε με τις υπόλοιπες παρασκευές μας, οι οποίες είναι τα κουλουράκια της Θεσσαλονίκης, τα οποία μπορούν κάλλιστα να γίνουν και γεμιστά αν θέλετε. Ένα καλτσόνε, ένα ωραίο καλτσόνε και μια λουκανόπιτα λίγο διαφορετική. Το ζυμαράκι μας μπορεί άνετα να περάσει οποιαδήποτε μηχανική επεξεργασία, είτε είναι σχολιατομηχανή είτε ένα μπλάστη οτιδήποτε. Δεν τον ενοχλεί καθόλου αυτή η διαδικασία. Οπότε για να συνεχίσουμε ανοίγουμε ένα ωραίο φύλλο, όπως είναι αυτό. Βλέπετε πόσο όμορφα και πόσο εύκολα ανοίγει. Και
προχωράμε στο γέμισμα. Για το καλτσόνι μας θα βάλουμε κάποια αλαντικά, σχεδόν ότι βάλουμε και στην πίτσα δηλαδή. Βάλουμε σαφώς κασεράκι ή τυρί, όπως το προτιμάτε. Και λίγο από τη σαλτζά μας. Αυτό που μου αρέσει να κάνω και αυτό που έκανα και στην πίτσα, θα το δω αργότερα, είναι να προσθέτω λίγα φρέσκα μυρωδικά. Στην προκειμένη περίπτωση βάζω λίγο βασιλικό. Απλά στην πίτσα καλό είναι να προστίθονται αφού ψηθεί και μετά, γιατί ιδάλλως θα τα καταστρέψουμε με τη θερμοκρασία. Οπότε σε αυτό το σημείο κλείνουμε το καλτσόνι μας και καλό είναι να βρέξουμε λίγο τις άκρες για να μπορέσει να κολλήσει. Και πατάμε λιγάκι για να φύγει ο αέρας. Πιέζουμε καλά την άκρη. Ξαναβρέχουμε απ' έξω. Και κάνουμε και ένα ωραίο σχεδιάκι. Απλά τσιμπάμε, τεντώνουμε και να διπλώνουμε προς τα μέσα. Θα γίνει ένα όμορφο, λίγο πιο ενδιαφέρον σχεδιάκι. Το πίσω σε 3 σημεία για να είναι σίγουρος και θα τα αφήσουμε στην άκρη για να φορμιστεί. Και συνεχίζουμε με την πλανότητα μας. Έχουμε ρυθμίσει ήδη το φούρνο μας στους 200 βαθμούς και όχι τέρμα ψηλά, όπως κάνουμε πριν με την πίτσα. Γιατί καλό είναι αυτά να τα αφήσουμε λίγο παραπάνω, ενώ η πίτσα μας πήρε 8 λεπτά για να ψηθεί. Αυτό καλό είναι να τα αφήσουμε γύρω στα 12 με 15. Αυτό που πάντα θυμάμαι και μου άρεσε πάρα πολύ, επειδή παραγγέλναμε αρκετά συχνά πίτσες από τις παραδοσιακές πιτσαρίες των παιδικών μας χρόνων, ήταν το να έχω επιλογές. Το να έχουν δηλαδή προϊόντα ζύμης, όπως αυτά που κάνουμε τώρα, τα οποία είναι λίγο διαφορετικά και μας δίνουν κάποιες έξτρα επιλογές. Σε αυτό όρο είναι η φαντασία μόνο, μπορούμε να κάνουμε ό,τι θέλουμε. Οποιοδήποτε συνδυασμό. Τώρα ας πούμε εγώ έβαλα μπέικον, κασεράκι και θα προσθέσω λίγη μουστάρδο μαγιονέζα αντί για σάλτσα σε αυτό το προϊόν, σε αυτό το πρωινό. Θα του δώσω μια διαφορετική αψάδα από τη μουστάρδα και επειδή απλώς μου αρέσει θα προσθέσω και λίγο ταμπάσκο γιατί μου αρέσει το πικάντικο. Και το κλείνουμε. Κλείνουμε πρώτα τις άκρες και μετά να διπλώνουμε προς τα μέσα. Βλέπετε πόσο όμορφα τεντώνει. Θα το βρέξω λιγάκι. Και το γυρνάμε. Και είναι αυτό το όμορφο πακετάκι, το οποίο θα φουσκώσει όμορφα, θα δείτε αργότερα. Θα γίνει υπέροχο.
Και φυσικά έχουμε τα κουλουράκια μας, τα οποία η διαδικασία είναι απλή. Για το πώς γίνονται. Τα ρίχνουμε μέσα στο νερό. Και αφού τα στραγγίσουμε καλά από το νεράκι, για να μην λερώνουμε πάρα πολύ το σουσάμι μας, όσο γίνεται, τα πετάμε μέσα στο σουσάμι. Τώρα το καλό με αυτά είναι ότι και πρέπει, αλλά και έχουν και το περιθώριο να φουσκώσουν και λίγο εδώ, οπότε τα αφήνουμε. Το να τα αφήσετε λίγο να φουσκώσουν και να τα φουσκώσει λίγο η μαγιά δεν είναι κάτι κακό, αρκεί να μην παραφουσκώσουν, γιατί μετά θα φουσκώσουν πάρα πολύ και θα πέσουν το ίδιο γρήγορα. Σε αυτό μπορούμε να τα στολίσουμε ό,τι θέλουμε και αν θέλουμε. Εγώ στη συγκεκριμένη περίπτωση, και επειδή μου αρέσει πάρα πολύ, θα βρέξω λιγάκι την επιφάνεια και θα χρησιμοποιήσω λίγο μαύρο σουσαμάκι που μου αρέσει πάρα πολύ. Είναι λίγο πικάντικο και μαζί με το ταμπάσκο νομίζω ότι θα είναι πάρα πολύ καλή ιδέα. Το πενιλί, το καλτσόνι, επειδή μου αρέσει πιο παραδοσιακό, θα τα αφήσω σκέτο. Και πάμε σιγά σιγά να αρχίσουμε να φουρνίζουμε. Ο φούρνος μας πλέον έχει 200 με 220 βαθμούς και αυτά τα συγκεκριμένα, επειδή πιάνονται, τα πιάνουμε και τα αφήνουμε έτσι στη πλάκα. Και πάμε για τα κουλουράκια μας. Το κουλουράκι, επειδή είναι φουσκωμένο και ωραίο, το τραβάμε, το ανοίγουμε, ανοίγει με μεγάλη ευκολία. Να το ανοίξουμε όσο θέλουμε, να το κάνουμε και πάρα πολύ ψηλό, θέλουμε, για να γίνει τραγανό. Το ενώνουμε στην άκρη και το αφήνουμε απλώς επάνω στην πλάκα. Και το επόμενο. Και είμαστε έτοιμοι. Πάμε για ψήσιμο. Επόμενα προϊόντα μας, τα οποία είναι λουκανόπιτα, το καλτσόνε και τα κουλουράκια της Θεσσαλονίκης. Ένα από τα πολύ ωραία κόλπα που μπορούμε να κάνουμε όταν φτιάχνουμε καλτσόνε ή πενιλί είναι, όσο είναι ζεστό, να το πασταλίψουμε με λίγο φρέσκο αγελαδινό βούτυρο, έτσι ώστε να πάρει μια έξτρα νοστιμιά και άρωμα, το οποίο θα μείνει εξέχαστο στους πελάτες. Έχουμε την υφή από το καλοπατήσιο αλεύρι, η οποία μας δίνει μια τραγανή αίσθηση, η οποία είναι καταπληκτική. Και τώρα θα κόψουμε τα προϊόντα να δούμε πόσο έχουν γίνει. Θα ξεκινήσουμε με τη λουκανόπιτα. Το ζυμαράκι μας είναι τρυφερό. Φαίνεται πάρα πολύ λαχταριστό από μέσα. Και φυσικά το καλτσόνι. Και το κουλουράκι μας είναι πάρα πολύ τραγανό. Αν ακούσετε, είναι τραγανό απ' έξω με χοντρή κόρα και μαλακό και νόστιμο μέσα. Και φυσικά την πίτσα μας. Στην πίτσα μας έχουμε βάλει και φρέσκα μυρωδικά και τα ντοματίνια μετά το ψήσιμο όμως, για να μην μας καταστραφούν από τη θερμοκρασία που είναι πάρα πολύ ψηλή. Έτσι, με μόλις μισό κιλό από το υλικό μας έχουμε μια οικογενειακή πίτσα οικογενειακού μεγέθους, πάρα πολύ χορταστική στο μάτι. Και τα υπόλοιπα πρωινά μας. Καλή σας όρεξη και καλές Παρασκευές.